Είναι η τηλεόραση Βεργίνα Κύπρου, είναι η εκπομπή «Ο Λόγος στον Πολίτη», η οποία φιλοξενεί κατά την επόμενη ώρα εδώ τον Επίτροπο του Πολίτη, τον Παναγιώτη τον Παλατέ, με τον οποίο θα συζητήσουμε ενδιαφέροντα πράγματα. Κύριε Παλατέ, καλώς ήρθατε στην εκπομπή. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, έχετε μια σπουδαία δουλειά να διεκπαιρεώσετε με την επαφή σας μαζί με το κοινό και πρέπει να ξεκαθαρίσουμε εδώ ένα πράγμα, ότι δεν ασχολείστε με επιδόματα. Έτσι. Οπότε, αν θέλετε, πέστε μας ακριβώς τι κάνετε εκεί στο γραφείο του Επιτρόπου του Πολίτη. Ποιος Επίτροπος του Πολίτη εσείς? Ο Επίτροπος του Πολίτη, κατά επέκταση των γραφείων του Επιτρόπου, ασχολείται με πρακτικές και πολιτικές, όπως είναι οι νομοθεσίες προφανώς, έναν εργαλείο, το οποίο στόχο έχει να αντιμετωπίσει το δημοκρατικό έλλειμμα, δηλαδή την απόσταση που προκύπτει μέσω των θεσμών από τον πολίτη και την εκτελεστική εξουσία, δηλαδή σε επίπεδο αποφάσεων, πώς μπορεί ένας πολίτης θεσμικά και οργανωμένα να λαμβάνει μέρος, είτε σε επίπεδο δημόσιας διαβούλευσης, δηλαδή να καταγράφονται θεσμικά και επίσημα οι απόψεις και οι προτάσεις των πολιτών για συγκεκριμένα θέματα που αναγύρονται προφανώς από τα Υπουργεία μέσα από τις δράσεις τους. Οπότε εμείς σχεδιάζουμε, να το πούμε, και υλοποιούμε το πώς ο πολίτης μπορεί να συμμετέχει στα κέντρα λήψεων αποφάσεων. Δηλαδή πώς μπορεί να έχει ουσιαστικό λόγο και ρόλο κατ' επέκταση στην διαμόρφωση των πολιτικών, των νομοσχεδίων και των πρακτικών που εφαρμόζουν τα Υπουργεία μας. Έχει λόγο ο πολίτης? Σε αρκετές περιπτώσεις ναι. Πώς συμμετέχει στα κέντρα λήψεων αποφάσεων? Είναι πολύ σημαντικό στοιχείο. Και είναι πολύ σημαντική και η εμπλοκή των πολιτών, γιατί μέχρι τώρα λέγαμε ότι δεν εμπλέκονται οι πολίτες, δεν έχουμε λόγο, κάνουν ό,τι θέλουν κάποιοι, οπότε εμείς είμαστε στο περιθώριο και είναι έτσι και είναι αλλιώς, και χαρακτηρισμούς τους οποίους ακούγαμε κατά διαστήματα, κύριε Παλατέ. Τώρα είναι ευκαιρία, βασικά μέσα του Επιτρόπου του Πολίτη, για να πούμε, αφοπλίζουμε βασικά τους πολίτες και τους καλούμε να συμμετέχουν. Με ποιον τρόπο θα συμμετέχουν σε αυτή την προσπάθεια? Πριν πω με ποιον τρόπο, αρχικά έχει απολύτω δίκαιο. Υπάρχει διαδεδομένα η αντίληψη ότι ο πολίτης δεν συμμετέχει και δεν μπορεί να συμμετέχει, και αυτό δεν είναι ούτε λαθασμένο, δηλαδή ούτε άδικο. Για πάρα πολλά χρόνια, γενικά οι δημοκρατίες, όχι μόνο οι δικοί μας, για να μην μηδενίζουμε ή να στοχοποιούμε, αντιμετώπιζαν αυτό το πρόβλημα, δηλαδή ότι η πολιτική δεν είχε τις φόρμουλες, τα εργαλεία και τις διόδους να επιτρέπει στον απλό καθημερινό πολίτη και στον πολίτη που επηρεάζεται προφανώς από τις αποφάσεις της να ακούεται, να καταθέτει απόψεις και προτάσεις. Τα τελευταία χρόνια στην Ευρωπαϊκή Ένωση γενικά έχει γίνει μια μεγάλη προσπάθεια να αμβληθεί αυτό το πρόβλημα, το λεγόμενο δημοκρατικό πρόβλημα. Εμείς ως γραφείο, από τη μέρα που αναλάβαμε, έχουμε πρώτα απ' όλα δημιουργήσει τη φωνή του πολίτη. Να αναφερθούμε ύστερα λίγο πιο αναλυτικά, γιατί θέλουμε να σας ανακοινώσουμε και κάτι. Αλλά κυρίως έχουμε προσιλωθεί στο να περάσει νομοθετική πρωτοβουλία πολιτών. Είναι ένα νομοσχέδιο το οποίο, με απλά λόγια, ουσιαστικά θα επιτρέπει σε οποιονδήποτε πολίτη να καταθέτει μία πρόταση νόμου, η οποία προφανώς αρχικά θα ελέγχεται ότι είναι συνταγματικά ορθή και δεν καταπατά κάποιες βασικές αρχές του συντάγματος, και ακολούθως θα αναρτείται ανοιχτά σε πλατφόρμα της κυβέρνησης για να μπορέσει να συλλέξει έναν αριθμό υπογραφών, ο οποίος λογικά και βάσει το τι έχουμε συζητήσει ήδη και με τη Βουλή θα είναι 5.000 υπογραφές. Ναι. Αυτή η πρόταση, αφού θα συλλέξει τις υπογραφές, θα μπορεί να κατατίθεται και να μπαίνει στη διαδικασία δημόσιας διαβούλευσης από τα Υπουργεία για να ερευνηθεί κατά πόσο μπορεί να εφαρμοστεί ή όχι. Και σε περίπτωση που θα μπορεί, προφανώς θα προχωρούν τα Υπουργεία σε υλοποίηση. Αυτό μπορεί να γίνει τώρα, κύριε Παλατέ? Δηλαδή, υπάρχει ο νόμος, η νομοθετική πρωτοβουλία πολιτών? Έχει κατατεθεί. Αλλά δεν έχει εγκριθεί ακόμα. Ναι, είμαστε ακόμα στη διαδικασία, ανελέγχεται και από την νομική υπηρεσία. Εκτιμούμε ότι μέχρι το τέλος του Σεπτέμβρη θα έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία της νομικής υπηρεσίας. Τότε θα προχωρήσουμε στην υλοποίηση της πλέον. Πάνω σε ποια θέματα θα μπορεί ο πολίτης να εκφράζει άποψη και να εισηγείται νόμους, ή θα είναι ανοιχτή θα η θεματολογία? Η θεματολογία θα είναι ανοιχτή. Απλώς θα υπάρχει μια επιτροπή, η οποία καθορίζεται μέσα από το νομοσχέδιο,
η οποία θα ελέγχει ότι είναι συνταγματικά ορθή, δηλαδή ότι δεν, μια πρόταση δεν μπορεί να καταπατά βασικές αρχές του συντάγματος. Από τη στιγμή που δεν θα προκύπτει συνταγματική καταπάτηση, ας το πούμε, αυτομάτως θα μπαίνει ανοιχτά σε πλατφόρμα, την οποία ετοιμάζουμε ήδη, για να συλλέγει τις υπογραφές. Θα γίνεται μια βασική ταυτοποίηση του οποιοδήποτε θέλει να μπει στην πλατφόρμα για να συμμετέχει στη διαδικασία, με βάση τον αριθμό ταυτότητας προφανώς, για να πιστοποιείται ότι είναι Κύπριος πολίτης. Και ακολούθως θα μπορεί να στηρίξει τη συγκεκριμένη πρόταση και αφού είναι να συλλέξει τις υπογραφές, είπα, μάλλον θα είναι οι 5.000, θα μπαίνει στη διαδικασία ανάλογα με το Υπουργείο το οποίο αφορά η συγκεκριμένη πρόταση, της δημόσιας διαβούλευσης, δηλαδή θα μπει να ερευνηθεί η πιθανότητα και σε οικονομικό επίπεδο και σε πρακτικό επίπεδο που μπορεί αυτή η πρόταση να εφαρμοστεί και θα μπαίνει στη διαδικασία και υλοποίηση. Απλώς να αναφέρω, δεν είναι παγκόσμια η καινοτομία στην Κύπρο θα είναι καινοτομία. Μα δεν υπάρχει κάποια παγκόσμια καινοτομία πια, γιατί είναι ένα παγκόσμιο, όλοι έχουν γίνει πια μια γειτονιά όπως εξελίχθηκε η τεχνολογία. Ναι. Στην Ευρώπη είναι η νομοθετική πρωτοβουλία ισχύει και εφαρμόζεται από το 2012. Εμείς και με επιτυχία. Αυτό θα έλεγα, με βάση το πώς λειτουργήσε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και με αυστηρούς γεωγραφικούς διαχωρισμούς, αυτόν εντοπίζουμε ως προβληματικό ως προς την εφαρμογή της στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θεωρήσαμε ότι πρέπει αυτά που ουσιαστικά αποτελέσαν τροχοπέδι στην επιτυχή εφαρμογή της στην Ευρωπαϊκή Ένωση να μην τα εφαρμόσουμε εμείς. Γι' αυτό έχουμε συζητήσει και προτείνουμε να μην υπάρξει γεωγραφικός προσδιορισμός, δηλαδή να μην πρέπει να συλλεχθεί έναν ποσοστό υπογραφών από τη Λευκοσία, έναν από την Πάφο κτλ. Επειδή υπάρχουν πολύ καλά, ξέρετε κι εσείς, θέματα τα οποία είναι τοπικά, δηλαδή αφορούν μόνο μια συγκεκριμένη επαρχία. Οπότε ο πολίτης, αν θέλει να αναδείξει και να προτείνει μια λύση για ένα πρόβλημα, δεν θα πρέπει να είναι υπό την αίρεση σε πανκύπρια κλίμακα. Πιο σωστό θα είναι αν καταφέρει να συλλέξει 5.000 υπογραφές, ασχέτως του αν προέρχονται και οι 5.000 από την Πάφο. Αν καταφέρει ο ίδιος, κύριε Παραδείγματος, να συλλέξει. Αν καταφέρει. Ή αν μέσα από την εισήγηση και την τοποθέτηση της εισήγησης στην πλατφόρμα τη δική σας, δηλαδή σε μια ανοιχτή πρόσκληση. Ναι, θα είναι ανοιχτή πρόσκληση. Εμείς σαν γραφείων θα προσπαθήσουμε προφανώς κάθε πρόταση να την προωθήσουμε. Μετά από εκεί και πέρα, και εσείς σαν δημοσιογράφοι, θεωρώ ότι θα μπορέσετε να ενισχύσετε την όποια προσπάθεια να προκύπτει για να δοθεί έναν είδος δημοσιότητας που θα θαρρύνει τον κόσμο να ασχοληθεί, να κρίνει πρώτα απ' όλα την πρόταση και αν θεωρεί ότι θα είναι ωφέλιμη να τη στηρίξει. Πρέπει βεβαίως πρώτα να εντοπιστεί η πρόταση. Και η πρόταση, έχω την αίσθηση ότι εντοπίζεται μέσα από την καθημερινότητα, μέσα από την τριβή με την καθημερινότητα. Ναι. Δηλαδή, εκεί που μπορεί κάποιος να εντοπίσει κάτι το οποίο πιθανόν να τον ενόχλησε, μπορεί να μετατραπεί σε ένα κανονισμό για να μπορεί να εξυπηρετήσει και το υπόλοιπο του πληθυσμού. Άρα θα πρέπει να είμαστε. Εμείς σαν γραφείο πιστεύουμε πολύ σε αυτόν που ξεκινήσατε τώρα πείτε. Δηλαδή, και αυτή είναι και η ευθύνη μας. Δηλαδή, ο κάθε Κυπρίος πολίτης, όπως οποιοδήποτε πολίτης μέσα στο πλαίσιο της δημοκρατίας, ζει σε ένα περιβάλλον, είτε αυτό είναι φυσικό, είτε οικονομικό, είτε κοινωνικό. Αποκτά κάποιες εμπειρίες προφανώς και κατεπέκταση γνώσεις, τις οποίες με βάση τις δικές του ικανότητες και αντιλήψεις μπορεί να χρησιμοποιήσει. Ένας πολίτης ο οποίος εργοδοτείται σε ένα χώρο, σε ένα επάγγελμα, εντοπίζει ο ίδιος κάποια προβλήματα, κάποιες προβληματικές οι οποίες εμποδίζουν στη γενική ανάπτυξη. Οπότε σε αυτόν το πλαίσιο θα μπορεί να κάνει κάποια εισήγηση για νομοθεσία. Δηλαδή περνούμε πλέον σε αυτό που λέμε στη δημοκρατία οδηγίες από τα κάτω προς τα πάνω, ναι, και όχι αντίστροφα. Είμαστε αισιόδοξοι πρώτα απ' όλα ότι θα ξεκινήσουμε. Ανταποκριθεί ο κόσμος, ναι, έτσι. Ο κόσμος, εγώ θεωρώ ότι θα ανταποκριθεί. Έχουμε ήδη και το παράδειγμα του Έκφραση, της πλατφόρμας για. Ποια είναι η Έκφραση, η πλατφόρμα αυτή. Η πλατφόρμα για τη νεολαία, που έχουμε ανεβάσει, είναι πιο ανοιχτή πλατφόρμα, έχει θεσμικό ρόλο, απλώς και επικοινωνία με τους νέους. Όπου μπορεί οποιοδήποτε νέος να μπει και να γράψει κάποιες εισηγήσεις. Επειδή έχω διαβάσει όλες τις εισηγήσεις από τη μέρα που κυκλοφόρησε που έχει ανέβει στο διαδίκτυο του Έκφραση. Αυτό που έχω να πω είναι ότι έχουμε πάρα πολλούς νέους οι οποίοι έχουν και παραστάσεις από το εξωτερικό
και το εσωτερικό προφανώς και έχουν πάρα πολύ καλές ιδέες και αντιλήψεις. Οπότε εκτιμώ ότι η κυπριακή κοινωνία αναζητεί τον τρόπο να ακουστεί. Η νομοθετική πρόβουλη απολυτών θα είναι ο τρόπος πλέον να ακουστεί και πιο θεσμικά. Ναι. Δηλαδή, να υποχρεώνεται η εκτελεστική ναι. εξουσία να ασχοληθεί με βάση νόμου, νομοθετικά πλέον, με το τι λέει η κοινωνία. Και θεωρώ ότι θα έχουμε ναι. αρκετών υλικών να ασχοληθούμε και ωφέλιμες προτάσεις για τον τόπο μας. Η έκφραση, η πλατφόρμα αυτή, έχετε πάρει σε αυτή την πλατφόρμα αρκετές εισηγήσεις από τους νέους, κύριε Παλατώνη. Ναι, έχουμε αρκετό ενδιαφέρθηκε ο κόσμος, ενδιαφέρθηκαν οι νέοι. Γιατί και οι νέοι, επειδή ασχολούμαστε και με θέματα νεολαίας ανέκαθε, υπήρχε έτσι ένας προβληματισμός ότι δεν λαμβάνονται καθόλου υπόψη οι νέοι. Οπότε είναι μια ευκαιρία, τουλάχιστον μέσα από το γραφείο το δικό σας και μέσα από την πλατφόρμα να εκφραστούν. Σίγουρα. Το έκφραση είναι σε συνεργασία με τον Οργανισμό Νεολαίας που έχει δημιουργηθεί για την Προεδρία. Το γραφείο μας εκπροσωπεί την Προεδρία. Η ανταπόκριση είναι πάρα πολύ θετική. Τα νούμερα, θέλω να είμαι ειλικρινής, δεν είναι τόσο μεγάλα. Δηλαδή, μέχρι τώρα έχουν γραφεί στην πλατφόρμα κοντά στα 800 άτομα. Στο πόσο διάστημα? Έχει σχεδόν ένα μήνα λειτουργίας. Ναι. Προφανώς αυτό είναι και κάπως μας δείχνει και εμάς ότι πρέπει να δούμε και τον τρόπο επικοινωνίας αυτών των πλατφόρμων και γενικά του οτιδήποτε κάνουμε ως κράτος για να μπορέσει να φτάνει η πληροφορία πιο εύκολα, ιδίως στους νέους. Το αποτέλεσμα που βλέπω εγώ είναι ότι όντως υπάρχει ενδιαφέρον. Όντως έχουμε νέους ανθρώπους οι οποίοι και με βάση την ειδίκευσή τους ακαδημαϊκά και με βάση το περιβάλλον το εργασιακό τους έχουν προτάσεις να καταθέσουν και μπαίνουν στον κόπο να τις καταθέσουν και περιστατωμένα. Τις έχω διαβάσει όλες και ήδη έχουμε καλέσει και κάποια παιδιά από αυτά να έρθουν να μιλήσουμε για αυτές τις προτάσεις και να ευθυνθούμε στα αρμόδια υπουργεία για τα οποία αφορούν αυτές οι προτάσεις για να κάνουν και κάποιες συναντήσεις με διοικητικούς λειτουργούς κτλ. Για να δούμε αν μπορούν να αξιοποιηθούν. Θα πρέπει να απευθυνθείτε βασικά και σε οργανωμένα σύνολα νεολαίας, φοιτητών και άλλων για να ενημερώσετε ότι υπάρχει αυτή η έκφραση. Τώρα, επειδή εκείνο που αντιλαμβάνομαι, ακούγοντας σας κατ' επανάληψη, κύριε Παλατέ, είναι αυτό που προσπαθεί να κάνει το γραφείο σας είναι η συμμετοχή των πολιτών στα κοινά. Δηλαδή, βλέπουμε μια απαξίωση του πολιτικού συστήματος, βλέπουμε μια απαξίωση με όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν γύρω μας, τα αρνητικά. Και λέμε ότι δεν υπάρχει, έκανε ο ένας έτσι, έκανε ο άλλος αλλιώς, ο τάδε πολιτικός είναι έτσι, το πολιτικό κόμμα είναι διαφορετικό. Οπότε μιλάμε εκ του προχείρου και χωρίς υπευθυνότητα. Τώρα, μέσα από το γραφείο το δικό σας υπάρχει αυτή η ευκαιρία της συμμετοχικότητας των πολιτών στα κοινά. Τι θα λέγατε στον κόσμο που μας παρακολουθεί αυτή την ώρα? Πώς, με ποιο τρόπο? Είπατε για την έκφραση εδώ με την πλατφόρμα της νεολαίας. Ένας άλλος τρόπος και άλλο εργαλείο που έχουμε ανεβάσει είναι η φωνή του πολίτη. Η φωνή του πολίτη που λειτουργεί ως μη δεσμευτικά δημοψηφίσματα. Ανεβάζουμε εμείς ως γραφείο κάποια ερωτήματα που αφορούν συγκεκριμένα θέματα. Καλή ώρα αφού το συζητούμε από αύριο το μεσημέρι θα ανεβεί στην πλατφόρμα η φωνή του πολίτη το δεύτερο ερώτημα που θα θέσουμε. Έχει τεθεί ένα ερώτημα καταρχήν προηγουμένως. Ναι, είχαμε θέσει αρχικά το ερώτημα το εάν θεωρεί ο πολίτης ότι πρέπει να μειωθεί το όριο ηλικίας στο δικαίωμα ψήφου. Από 18 να πάει είτε 17 είτε 16. Το αποτέλεσμα ήταν ότι όχι, δεν είναι θετικός ο κόσμος το να... Να γίνει αυτή η μείωση. Η προσωπική μου άποψη είναι ότι πρέπει να γίνει. Ότι δηλαδή πρέπει να εμπιστευτούμε την νεολαία. Ακόμη και σε πιο μικρές ηλικίες. Από τη στιγμή, εγώ αυτό που λέω είναι ότι από τη στιγμή που στα 16 τους και στα 17 τους βάζουμε μπροστά το να αποφασίσουν ποιο θα είναι το μέλλον τους. Ναι. Προφανώς με το να αποφασίσουν ποιον κλάδο θα ακολουθήσουν στο σχολείο και μετά ακολούθως τι θα πάνε να σπουδάσουν. Θα πρέπει την ίδια ώρα να τους δίνουμε και το δικαίωμα να συμμετέχουν στα κοινά μέσω του δικαιώματος του ψήφου. Δηλαδή, μας δίνεται και είδηση τώρα ότι αύριο θα ανεβαστεί μια ερώτηση στην φωνή του πολίτη, η οποία είναι. Η οποία θα αφορά την οριζόντια ψηφοφορία. Εάν ο κόσμος συμφωνεί
ότι πρέπει να προχωρήσουμε σε νομοθετική ρύθμιση έτσι ώστε να εφαρμοστεί το μοντέλο οριζόντιας ψηφοφορίας. Αυτό το μοντέλο υπάρχει σε διάφορες παραλλαγές. Ήδη έχει γίνει εισήγηση και πιο παλιά έχει γίνει, απορρίφθηκε. Σήμερα στη Βουλή έχει ξανά καταρτηθεί το θέμα αυτό και έχει ανοίξει ξανά η συζήτηση. Εμείς θέλουμε να δούμε, πέραν από το τι συμβαίνει στη Βουλή, προφανώς και οι πολίτες και τι άποψη έχουν. Η οριζόντια ψηφοφορία είναι το δικαίωμα, ουσιαστικά και σε απλά λόγια, να ψηφίζεις μεν το κόμμα το οποίο επιθυμείς, αλλά την ίδια ώρα να ψηφίζεις και προσωπικότητες οριζόντια, δηλαδή σε οποιοδήποτε ψηφοδέλτιο ενός κόμματος. Για παράδειγμα, στην Αυστραλία που εφαρμόζεται αυτό το μοντέλο, παίρνουν δύο ψηφοδέλτια. Δηλαδή, παίρνουν ένα ψηφοδέλτιο στο οποίο επιλέγουν μόνο το κόμμα το οποίο θέλουν να ψηφίσουν. Ναι. Και στο δεύτερο ψηφοδέλτιο επιλέγουν τις προσωπικότητες οριζόντια, χωρίς να παίζει κάποιο ρόλο το ποιο κόμμα έχουν ψηφίσει πριν. Ναι. Υπάρχουν και άλλα μοντέλα που μπορεί να γίνει στο ίδιο ψηφοδέλτιο, ναι, κτλ. Όμως η φιλοσοφία είναι αυτή, ότι πλέον ο πολίτης να μπορεί, ναι, να ψηφίζει σε οποιονδήποτε κόμμα επιθυμεί, ναι, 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 ασχέτως το που δίνει των θεσμικών του ψήφων σε κομματικά εννοώ. Κύριε Παλατέ, έχουμε τηλεφωνικές γραμμές. Ναι. Θα απαντήσουμε σε γραμμές, παρακαλώ. Σας χαιρετώ. Ναι, κύριε Λεόντι, καλώς ήρθατε. Ναι, σας χαιρετώ. Και εμείς. Να ευχηθώ κάθε επιτυχία στον Επίτροπο του Πολίτη. Ευχαριστώ. Το ερώτημα που θα του κάνω είναι, υπάρχουν στους Κυπριακούς νόμους, ξέρουμε ότι υπάρχουν κατά παραγγελία νόμοι. Κάποιοι είχαν επιθυμία και παρακύρωση και γίνησαν αυτοί οι νόμοι. Το λοιπόν όπως έγιναν με το, την οικονομία. Ο νόμος, ο άδικος νόμος εναντίον τους νεολήπτες το 2018, ο ένας. Και υπάρχουν και οι άδικοι νόμοι, μήπως υπάρχει καμία επιθυμία στην Επιτροπή του Πολίτη αυτά όλα να επισημανθούν και να διορθωθούν. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι έναν τηλέφωνο. Πώς επικοινωνείς με τον Επίτροπο του Πολίτη? Θα μας δώσει έναν τηλέφωνο εκεί στο σταθμό σας, να βλέπει ο κόσμος και να επικοινωνεί μαζί του. Μα είναι πολύ εύστοχες οι ερωτήσεις σας και οι δύο, κύριε Λεόντι. Πραγματικά δεν το είχα σκεφτεί όσον αφορά τουλάχιστον για τους άδικους νόμους. Θα μας εξηγήσει ο κύριος Παλατές ακριβώς το τι θα γίνει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί ήσασταν κοντά μας. Καλό απόγευμα να έχετε. Καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα, κύριε Λεόντι. Σας χαιρετώ, κύριε. Και εμείς. 2525-0900. Εδώ είναι Παναγιώτης Παλατές, είναι Επίτροπος του Πολίτη. Αναμένουμε τις δικές σας συμμετοχές και τα δικά σας ερωτήματα σε αυτό που συζητούμε τώρα μαζί με τον κύριο Παλατέ. Ναι, θα ακούσουμε τα σχόλια σας. Έχει απολύτω δίκιο ο κύριος Λεόντιος ότι διαχρονικά προφανώς προκύψαν αρκετοί νόμοι με στρεβλώσεις. Χωρίς να υπάρχει λόγος τώρα να μπούμε σε στοχοποίηση. Όχι, δεν υπάρχει λόγος. Όμως ναι, αυτή είναι πραγματικότητα. Υπάρχουν δηλαδή αναχρονιστικοί νόμοι, οι οποίοι ακριβώς, το βασικό πρόβλημα είναι αναχρονιστικοί νόμοι. Ναι. Το ότι υπάρχουν νόμοι, οι οποίοι όταν ψηφίζονταν τη δεκαετία του 80, για παράδειγμα, ήταν άλλα τα δεδομένα, ναι, τότε. Όμως ήταν διαφορετικό το περιβάλλον, άλλα τα δεδομένα. Η πολιτεία γενικά, αυτό λέμε και για τη δημόσια διαβούλευση, γι' αυτό θέλουμε να θεσμοθετηθεί. Έγινε μια πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια από τον κύριο Θεοπέμπτου. Θεωρούμε ότι και με τη συνεργασία μας θα καταλήξει πλέον να γίνει η νομοθεσία. Η δημόσια διαβούλευση είναι αυτό ακριβώς που θα επιτρέψει. Δηλαδή, ένας πολίτης να μπορεί να μπει στη διαδικασία να υποδείξει κάποιες προβληματικές που προκύπτουν από συγκεκριμένες νομοθεσίες που είτε ισχύουν σήμερα, είτε προτίθεται το κράτος ή η Βουλή να εφαρμόσουν, από τη δική του οπτική προφανώς. Όμως, για να έχεις μια ολοκληρωμένη οπτική, πρέπει να ακούσεις όλες τις οπτικές του κάθε πολίτη, από το οποιοδήποτε κοινωνικό στρώμα, από το οποιοδήποτε ακαδημαϊκό επίπεδο, για να δεις αν αυτός ο νόμος επηρεάζει και πόσον επηρεάζει όλα πολυεπίπεδα την κοινωνία και ωφέλιμα. Οπότε, ναι, και εμείς κάνουμε διαπιστώσεις που αφορούν νομοθεσίες. Κάνουμε διαπιστώσεις πρώτα απ' όλα που κάνουν, από νομοθεσίες και στρεβλώσεις που προκύπτουν από νομοθεσίες. Και με βάση τις εισηγήσεις των πολιτών,
Όσον αφορά το δεύτερο σκέλος και το τηλέφωνο, έχουμε τηλέφωνο το οποίο είναι αρτημένο στο διαδίκτυο, είναι εύκολα προσβάσιμο. Ναι, αλλά δεν μπορούν όλοι να διαχειριστούν το διαδίκτυο. Ωραία. Αυτό. Οπότε... Αν θέλετε να πείτε ένα τηλέφωνο, πολύ ευχαρίστω. Ναι, θα το ψάξω λίγο στο. Θα ψάξω όλες τις λεπτομέρειες στο διαδίκτυο για να το εντοπίσω και να σας πω ακριβώς. Γιατί τώρα, όσον αφορά την φωνή του πολίτη και την ερώτηση την οποία θα ανεβάσετε αύριο, κύριε Παλατέ, αν αυτή η ερώτηση βρει πολλούς συμπαραστάτες, τι θα κάνετε? Θα πάτε στην Επιτροπή, τη Σχετική Επιτροπή της Βουλής, για να δώσετε αυτή την πρόταση, για να τη συζητήσουν, για να εφαρμοστεί ίσως σε νόμο? Πρώτα απ' όλα να ενημερώσουμε τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Ναι. Οι προτάσεις που θέτουμε στη φωνή του πολίτη τη χάνουν και μια στατιστική και πιο επιστημονική, ας το πούμε, μελέτης. Δηλαδή, ναι, είχαμε και μια συνεργασία με το Ακαδημαϊκό Ερευνητικό Κέντρο Ερευνών Πεδίου του Πανεπιστημίου Κύπρου, όπου είναι ο κύριος Ψαλτής, ναι, ο οποίος την προηγούμενη φορά μας έκανε μια ανάλυση σταριστικά για το αποτέλεσμα, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι στην πλατφόρμα μπορεί να μπει οποιοδήποτε Κύπριος πολίτης. Δεν γίνεται, ναι, στάθμιση ή οτιδήποτε. Οπότε γίνεται μια πιο σταριστικά ορθή ανάλυση των αποτελεσμάτων. Εμείς ενημερώνουμε τον Πρόεδρο πρώτα απ' όλα της Δημοκρατίας και το αρμόδιο Υπουργείο που αφορά το συγκεκριμένο θέμα. Στην προκειμένη περίπτωση είναι το Υπουργείο Εσωτερικών που έχει και την ευθύνη των εκλογών. Οπότε όταν θα ολοκληρωθεί η διαδικασία, θα ενημερώσουμε τον Πρόεδρο. Και ακολούθως θα μιλήσουμε και με τον Υπουργό Εσωτερικών που αφορά το θέμα, ποια είναι η λαϊκή βούληση, ας το πούμε, σε αυτό το θέμα, και να ακολουθήσουν οι διαδικασίες όπως είναι να αποφασιστεί. Ναι. Τώρα, όσον αφορά, βεβαίως, κύριε Παλατέ, υπάρχει, σας άκουσα παρελειμπέρως πάλι ξανά, να μιλάτε για την απαξίωση του πολιτικού συστήματος και ότι το κυπριακό βασικά καθορίζει και το πολιτικό σύστημα της χώρας. Το κομματικό σύστημα, θα έλεγα, περισσότερο παρά, ναι, το πολιτικό. Εντάξει, αυτό είναι περισσότερο προσωπική άποψη παρά οτιδήποτε άλλο. Όμως, ναι, θεωρώ ότι η Κύπρος, η πολιτική σκηνή της Κύπρου εδομήθηκε τα τελευταία, εν τη γενέση της ουσιαστικά, γιατί είμαστε στον πρώτο κύκλο της Κυπριακής Δημοκρατίας, είμαστε μια νεαρή δημοκρατία. Το πολιτικό σύστημα εδομήθηκε πάνω στο κυπριακό πρόβλημα. Είναι και το λογικό και το προφανές. Οπότε και όλο το κομματικό σύστημα που εκτίστηκε γύρω από την πρώτη δημοκρατία, την πρώτη Κυπριακή Δημοκρατία, εκτίστηκε μόνο στο κυπριακό πρόβλημα. Ένα πρόβλημα το οποίο δυστυχώς ακόμη και σήμερα παραμένει αλυτόν. Οπότε ουσιαστικά οδηγεί σε έναν βάλτο το όλο πολιτικό σύστημα και δημιουργεί και μια γενικευμένη απαξίωση. Ο πολίτης, θεωρώντας ότι το πολιτικό σύστημα και κυρίως το κομματικό απέτυχε να λύσει τα προβλήματα, το μεγαλύτερο τα καθημερινά, πρόβλημα, το κυπριακό ειδικά, ναι, κατ' επέκταση ξεκινά να θεωρεί ότι είναι αποτυχημένο. Ναι. Στην πραγματικότητα, ξέρουμε πολύ καλά ότι το κυπριακό πρόβλημα είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα, ένα πρόβλημα το οποίο δεν μπορούμε μόνοι μας να διαχειριστούμε, να λύσουμε, λόγω του ότι υπάρχει ένας εξωγενής παράγοντας, κατά κύριο λόγο να αναφέρομαι στην Τουρκία, ο οποίος ιστορικά τουλάχιστον στέκει ως τροχοπέδι και εμπόδιο στην επίλυση του Κυπριακού. Οπότε δεν αθώνω το πολιτικό σύστημα ή το κομματικό σύστημα, όμως αυτή είναι η πραγματικότητα. Ναι. Η κοινωνία μας εξελίσσεται. Έχει νέα προβλήματα να αντιμετωπίσει, έχει νέες προβληματικές τις οποίες πρέπει να διαχειριστεί για να αναπτυχθεί. Η τεχνολογική επανάσταση που ξεκίνησε την δεκαετία, ναι, του 90, για παράδειγμα, έφερε τον κόσμο σε ένα νέο επίπεδο. Η Κύπρος άργησε να μπει στη διαδικασία αυτήν εξυγχρονισμού. Δηλαδή, πρέπει σήμερα να ερευνήσουμε τους οικονομικούς παράγοντες που επηρεάζουν τον τόπο μας. Να ερευνήσουμε τον τρόπο με τον οποίο η κρατική μας μηχανή θα μετεξελιχθεί έτσι ώστε να εξυπηρετεί πλέον τον πολίτη σε πιο άμεσο χρόνο. Γιατί όλος ο υπόλοιπος, ναι, κόσμος. Το υπόλοιπο ερώτημα θα πρέπει να επικεντρωθεί σε αυτό. Πόσο γραφείο κρατική είναι η κρατική μηχανή και πόσο γρήγορα διεκπαιρώνονται τα αιτήματα των πολιτών.
Ακριβώς, εντάξει, ήδη έχει ξεκινήσει μια πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια από το Υφυπουργείο Καινοτομίας. Από όσο γνωρίζω, πολύ σύντομα, δηλαδή μέσα στο μήνα Σεπτέμβριο, το Υφυπουργείο Καινοτομίας θα ανακοινώσει τη λειτουργία και θα μπει σε λειτουργία πλέον ένα μέρος του διαδικτυακού πολίτη, το οποίο αυτό το project αποσκοπεί στην καταπολέμηση ουσιαστικά της γραφειοκρατίας, να ενοποιηθούν οι υπηρεσίες του κράτους σε βάθος χρόνου εννοούμε, ναι. Έτσι ώστε να καταπολεμήσουμε την γραφειοκρατία. Η κοινωνία για να αναπτυχθεί πρέπει να συμβαδίζει με όλον τον υπόλοιπο κόσμο. Όλος ο υπόλοιπος κόσμος πλέον λειτουργεί άμεσα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αν εγώ σήμερα θέλω να αγοράσω από την Αμερική οτιδήποτε, ένα παιχνίδι για το γιο μου, μπορώ να το κάνω τώρα, εδώ, όπως μιλάμε. Ναι, ναι, σωστά. Οπότε πρέπει. Και έχουν αλλάξει τα δεδομένα, για να ναι. Και εμείς, σαν κράτος, πρέπει να εξελιχθούμε προς αυτήν την κατεύθυνση. Λοιπόν, 2525-0900 είναι το τηλέφωνό μας. Παναγιώτης Παλατές, Επίτροπος του Πολίτη. Ένα πολύ σημαντικό πόστο και συζητάμε το πώς έρχεται ο πολίτης πιο κοντά στα κέντρα λήψης αποφάσεων, τη συμμετοχικότητα. Μας ανέφερε προηγουμένως ο κύριος Παλατές το θέμα της φωνής του πολίτη, μια πλατφόρμα η οποία αύριο θα ανεβαστεί, αν κατά πόσον επαναλάβατε την ερώτηση για την οριζόντια. Οι πολίτες συμφωνούν με την αλλαγή μοντέλου ψηφοφορίας και να πάμε στο μοντέλο της οριζόντιας ψηφοφορίας. Λοιπόν, πώς κάνουμε ενεργούς πολίτες και τι σημαίνει ενεργός πολίτης κατά τον Επίτροπο του Πολίτη, κύριε Παλατέ? Η ενεργός πολιτότητα έχει συγκεκριμένων όρων. Πρώτα απ' όλα προκύπτει μέσα από τον εθελοντισμό. Η Κύπρος έχει μακράν ιστορία, παρά το ότι είναι νεαρό κράτος, στον εθελοντισμό και μάλιστα πλούσια. Αντιλαμβάνεστε ότι ένα κράτος το οποίο έχει την ικανότητα σε περιόδους κρίσης να ενισχύει άλλα κράτη. Δηλαδή, μέχρι και πρόσφατα, ομάδα εθελοντών και πυροσβεστών, με εννοείται, επαγγελματιών πυροσβεστών, μεταφερθήκαν στην Ελλάδα για να ενισχύσουν στα μέτωπα των πυρκαγιών που είχε να αντιμετωπίσει η Ελλάδα. Είχε συμβεί πιο παγιά ακόμα και με την Τουρκία. Αυτό είναι ένα πλαίσιο στο οποίο έχουμε μια πλούσια προσφορά, έχουμε μια κοινωνία η οποία είναι ευαίσθητη ανέκαθεν. Έχουμε μια κοινωνία η οποία έχει ως αρχήν στο φιλότιμο. Ό,τι και αν λέμε, ό,τι και αν ναι. συζητάμε. Οπότε, ο εθελοντισμός είναι το βασικό πλαίσιο που δραστηριοποιείται ένας ενεργός πολίτης. Προφανώς και η πολιτική και η εμπλοκή του στα κοινά ως προς την πολιτική τους χρειάν εννοούμε κοινά. Είναι έναν είδος ενεργού πολίτη. Σε αυτόν σήμερα όντως υπάρχει ένα πρόβλημα. Είδαμε και φαινόμενα στις προηγούμενες ευρωεκλογές με νέους υποψηφίους, νέα ψηφοδέλτια, νέους σχηματισμούς. Εκτιμώ και από όσα ακούγονται ότι θα έχουμε και νέους σχηματισμούς στις επόμενες βουλευτικές. Φαίνεται ότι η κοινωνία ενεργοποιείται ξανά πολυεπίπεδα. Πέρα από τον εθελοντισμό που παραδοσιακά, επαναλαμβάνω, η Κύπρος είχε μια πλούσια παρουσία. Σε όλα τα επίπεδα, είτε αυτό ναι. ήταν εθελοντισμός σε θέματα ασθενειών, είτε σε θέματα πυρκαγιών και κρίσεων, είχαμε πάντα μια πλούσια παρουσία και έντονη δράση ως κοινωνία. Πλέον φαίνεται ότι και σε πολιτικό επίπεδο η κοινωνία επανέρχεται. Ναι, ναι μεν έξω από το κομματικό σύστημα, αυτό δεν είναι κατά κακό προφανώς, ναι. Όμως φαίνεται να επανέρχεται. Αυτό είναι ένα δείγμα μόρφωσης, κοινωνικής μόρφωσης ναι. ενός λαού. Η πολυφωνία δεν είναι τέτοια που να εξυπηρετεί βασικά τον Κύπριο πολίτη, τον ενεργό πολίτη, κύριε Παλατέ, νομίζετε? Ναι, είναι μεγάλη συζήτηση. Ναι, η πολυφωνία. Εντάξει, επιστρέφουμε πίσω στην αρχική μας συζήτηση ουσιαστικά τώρα. Η απαξίωση έχει περάσει σε ένα φάσμα πλέον στην κυπριακή κοινωνία μηδενισμού, που αυτό είναι σίγουρα κακό. Σίγουρα τίποτα δεν είναι ονειρικά πλασμένο, σίγουρα δεν ζούμε σε μια κοινωνία αγγέλων. Όμως η Κυπριακή Δημοκρατία είναι ένα κράτος το οποίο ιδρύθηκε το 1960 μετά κόμπων και βασάνων. Κακά τα ψέματα, πέρασε από συμπληγάδες για να συνεχίσει ναι. να υπάρχει. Αυτό το αντιλαμβανόμαστε, θεωρώ όλοι. Και όμως κατάφερε να αναπτυχθεί, να κάνει μεγάλα αλμάτα πρόοδου και αντί να θεωρείται όπως αντίστοιχα κράτη με την ίδια ενοκρατική οντότητα χρονικά έναν τριτοκοσμικό κράτος, να είναι ένα ευρωπαϊκό κράτος το οποίο αναπτύσσεται. Ναι, έχει τα κακά του, ναι, υπάρχουν οι στρεβλώσεις, ναι, υπάρχουν τα προβλήματα, υπάρχει διαφθορά, όμως δεν πάβει να είναι ένα κράτος το οποίο με πάρα πολύ μεγάλες εξωτερικές απειλές και δυσκολίες να καταφέρει να αναπτυχθεί. Οπότε είναι πολύ κακό να μηδενίζουμε
την Κυπριακή Δημοκρατία, να τη διορθώσουμε σίγουρα. Αλλά τη μηδενίζουμε, όχι. Όμως δυστυχώς αυτός ο μηδενισμός οδήγησε την κοινωνία στο να απαξιώσει τα πάντα οριζόντια. Είτε το οριζόντια ήταν τα κόμματα, είτε ήταν η εκτελεστική εξουσία και η νομοθετική. Ναι. Είτε θεσμούς. Ναι. Τότε χρειάζεται ανανέωση, ναι, όλα τα σώματα και οργανισμοί. Το γραφείο σας ασχολείται με την επαναφορά βασικά του ενδιαφέροντος του κόσμου προς αυτές τις κατευθύνσεις. Εντάξει, την επαναφορά του ενδιαφέροντος πρέπει να ασχοληθούν τα κόμματα. Ναι. Εμείς είμαστε θεσμικά υπεύθυνοι στο να δημιουργήσουμε το δίκτυο, τα εργαλεία και τις οδούς, έτσι ώστε ο πολίτης να μπορεί να ακούγεται και να φτάνουν οι προτάσεις του κατά κύριο λόγο και τα θέλω του, σε εισαγωγικά, προς την εκτελεστική εξουσία. Έχετε επαφή με οργανωμένα σύνολα, κύριε Παλατέ? Ναι, έχουμε. Και νεανικά οργανωμένα σύνολα, αλλά και μεγαλύτερες ηλικίες. Ναι. Εντάξει, έχουμε θεσμικά συνεργασία με όλους τις εθελοντικές οργανώσεις, όπου λειτουργούμε επικουρικά. Δεν έχουμε κάποια νέα αρμοδιότητα θεσμικά, αλλά λειτουργούμε επικουρικά σε ό,τι μας ζητήσουν. Έχουμε μια άψογη συνεργασία και με ΟΨΕ, το Πανκύπριο Συντονιστικό Εθελοντικό Σώμα. Από εκεί και πέρα, έχουμε στενή συνεργασία με οργανισμούς οι οποίοι ασχολούνται με το ίδιο χαρτοφυλάκιο με εμάς, δηλαδή όπως είναι το Οξυγόνο για Δημοκρατία, ένας εθελοντικός οργανισμός ο οποίος ασχολείται με θέματα δημοκρατικής συμμετοχικότητας, με το ΑΠΛΑ που είναι τα παιδιά, μάλιστα νεαρά παιδιά, εξαιρετικά, τα οποία είχαν αναλάβει και την προώθηση της πλατφόρμας έκφραση, δική τους και ιδέα και το μοντέλο υλοποίησης της. Στις 15 του Σεπτέμβρη ήδη έχουμε προγραμματίσει μια ημερίδα που θα αφορά τη δημοκρατική συμμετοχικότητα. Το πρώτο θέμα που θα τεθεί θα είναι εάν η διαφθορά είναι ο βασικός παράγοντας που αποθαρρύνει τους νέους μας για ενασχόληση τους με την πολιτική. Μάλιστα, οι συγητές θα είναι παιδιά νεαρά, θα είναι εκπρόσωποι από το Οξυγόνο, θα είναι από το ΑΠΛΑ, θα είναι από το Συμβούλιο Νεολαίας, από την Παιδοβουλή, από τη Βουλή των Νέων. Θα είναι ανοιχτή η μερίδα αυτή τη καλησπέρα. Θα είναι ανοιχτή για το κοινό. Απλώς να πρέπει να επικοινωνήσουμε με το γραφείο μας, έτσι ώστε να το τηλέφωνο είναι αυτό, το οποίο το τηλέφωνο επικοινωνίας. Ναι. Έχουμε τον κύριο Αναστάση στη γραμμή, κύριε Παλατέ. Κύριε Αναστάση, καλό απόγευμα, καλώς ήρθατε. Ναι, γεια σας, καλή εκπομπή. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, καλώς ήρθατε. Εν το άκουσα από την αρχή το πρόγραμμα σας και ήθελα να ξέρω με στα δικαιώματα του πολίτη, σαν οι μαθητές που πάνε στο σχολείο, δικαιούνται δωρεάν μεταφορά, γιατί είμαι επαγγελματίας οδηγός και είπα μας όσοι έχουν λεφτά, να τους κατεβάσουμε κάτω. Και είπα τους εγώ, δεν θα κατεβάσω, και μια άλλη συνέντευξη μου, δεν θα κατεβάσουμε κανένα μαθητή κάτω από το λεωφορείο και κόψετε εσείς το λαιμό σας με τα υπουργεία, ό,τι θέλετε κάνετε όπως θέλετε έβρετε. Ένα λεπτό. Και έχω τούτη την απορία να ανοιξέρει να μας σχολιάσει ο φιλοξενούμενος. Κύριε Αναστάση, η ερώτηση είναι, σας έχουν πει ότι όποιο παιδί δεν έχει λεφτά να πληρώσει για τη μεταφορά του να τον κατεβάσετε κάτω, ποιος σας έχει πει? Μάλιστα. Ποιος σας έχει πει αυτό το πράγμα? Μπορώ να σας πω που τον αέρα ποιος το έχει πει. Μπορώ να μιλήσουμε αύριο εκτός αέρα και να σας πω. Ναι. Και εσείς το κάνετε αυτό το πράγμα? Πώς λειτουργήσατε? Ξεκινούμε 6 του μήνα. Αντίον τα σχολεία μπορεί να μεταφέρουμε. Από τις 6 του μήνα όποιος δεν κρατά λεφτά μαθητής. Είχαμε και πέρσι το πρόβλημα. Και μάλλον να. Μάλλον έστω σα ακούω, βλέπω να σα πω. Έστω σα ακούω τι λένε. Είχαμε και πέρσι το πρόβλημα, δεν κατέβασα εγκάτω και μάλλον σε πολλές φορές με τους τσακαριστές, γιατί δεν κόφηκαμε εισιτήρια. Εγώ ξέρω, δεν θα κατεβάσουμε κανένα μωρό κάτω, έχει λεφτά, δεν έχει λεφτά, είναι στην πυρά, είναι στην κρυάρα, να αφήνουμε τους μαχητές. Άμα που τα τώρα, να κάνουμε τους μαχητές έτσι, και να τους κάνουμε εναντίον όλων. Εσκεφτείτε, είναι τα δυσπλάσματα να γίνουν άμα μπορεί να γίνουν 20-30 χρόνο. Δεν θα κατεβάσουμε ούτε ένα. Ούτε και ένα. Προτιμούμε να πάμε σε απεργία. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Αναστάση. Ευχαριστώ πολύ, σχολιάστε εδώ. Να είστε καλά. 25-25-09-00
είναι αυτό που πολλές φορές κάποιες πράξεις γίνεται αιτία για απαξίωση κάποιων αξιών βασικά, κάποιων θεσμών από την ευρύτερη κοινωνία. Κύριε Παλατέ, βέβαια δεν ξέρω αν είναι στην αρμοδιότητα τη δική σας αυτό το θέμα. Δεν είναι, όμως έχετε απολύτω δίκιο. Δηλαδή κάποια φαινόμενα, κάποια περιστατικά που όντως οδηγούν την κοινωνία, τους πολίτες, τώρα απαξιώσουν εντελώς το σύστημα, το κράτος. Έχετε απολύτω δίκαιο. Εντάξει, προφανώς ο τηλεθεατής πολύ καλά θα κάνει, δεν θα κατεβάσουν κανέναν. Αύριο να επικοινωνήσω με το Υπουργείο Παιδείας. Δεν υπάρχει, είναι δωρεάν η μετακίνηση, όντως δεν είναι δωρεάν για τους μαθητές. Υπάρχουν κάποιες διευκολύνσεις, κάποια πιο φτηνά εισιτήρια κτλ. Όμως να το δω με το Υπουργείο Παιδείας αύριο. Πρέπει να υπάρξει μια ρύθμιση. Προφανώς, αν ένα παιδί δεν μπορεί να πληρώσει τα κόμιστρα για να μετακινηθεί με το λεωφορείο, για όνομα του Θεού. Η παιδεία μας είναι δωρεάν. Επίσης, είναι υποχρεωτική ως μια ηλικία και το κράτος θα πρέπει να διευθερήσει. Θεωρώ ότι μπορεί να γίνει η ρύθμιση, να το δούμε με το Υπουργείο Παιδείας αύριο να λυθεί το θέμα. Δηλαδή, το κάθε σχολείο ξέρουμε πολύ καλά ότι έχει καταλόγους με το ποιοι ενάποροι μπορούν να εξυπηρετήσουν κάποιες βασικές τους ανάγκες. Το Υπουργείο Παιδείας, το κράτος και τα σχολεία πιο ειδικά ενισχύουν αυτούς τους μαθητές. Οπότε να το δούμε αύριο, αν υπάρχει τέτοιο φαινόμενο, να το δούμε αύριο να το λύσουμε. Είναι αυτό το οποίο μπορεί να μπει στην νομοθετική πρωτοβουλία πολιτών. Δηλαδή, ναι, βασικά, βλέπετε ότι μέσα από μια κουβέντα τώρα του κυρίου Αναστάση προέκυπτει αυτό το θέμα. Ναι. Το θέμα το πώς, ποιος, η ευαισθησία βασικά σε ευάλωτες ομάδες ανθρώπων μας. Ναι, είναι τραγικό. Μπράβο στον κύριο Αναστάση, πραγματικά μπράβο. Γνωρίζω το ότι αυτή του η απόφαση και η ενέργεια του δημιουργεί εργασιακό πρόβλημα και γι' αυτόν μπράβο του ανθρώπου. Ναι. Όμως το κράτος πρέπει να παρέμβει. Ενώ μπορεί το κράτος, η κοινωνία να εξαρτάται από το οφειλότιμο του καθενός και στο επιμέρους. Ναι. Πρέπει να υπάρχει μια διαχείριση ολιστική. Δηλαδή πρέπει τα προβλήματα να λύνονται σε όλο το φάσμα. Σωστά. Κύριε Παλατέ, όσον αφορά τη συμμετοχή στη Φωνή του Πολίτη, στην έκφραση πλατφόρμα, πώς διασφαλίζεται το απόρριτο, τα προσωπικά δεδομένα των ανθρώπων που συμμετέχουν σε αυτές τις δύο πλατφόρμες? Η Φωνή του Πολίτη έχει γίνει, και οι δύο πλατφόρμες έχουν γίνει σε συνεργασία με την Επίτροπο Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων. Η Φωνή του Πολίτη έχει συγκεκριμένο λογισμικό, στο οποίο αφού θα βάλεις τα στοιχεία που πρέπει για να πιστοποιήσει ότι είσαι Κυπρίος πολίτης, γιατί το πρώτο απαιτούμενο για να συμμετέχεις είναι το να είσαι Κυπρίος πολίτης, μόνον εννοώ, σε αντίθεση με το έκφραση που πρέπει να είσαι και κάτω από 35 χρονών, γι' αυτό το αναφέρω. Αυτόματα το σύστημα ενώνεται με το αρχείο πληθυσμού, πιστοποιεί ότι όντως είσαστε Κυπρίος πολίτης και μετά δεν μας δίνει καμία άλλη πληροφορία πέραν από τα δημογραφικά στοιχεία σας, ούτε όνομα, ούτε επίθετο, ναι, δεν έχουμε ούτε αριθμό ταυτότητας. Σας δίνει την πρόσβαση και αμέσως διαγράφει αυτή την πιστοποίηση και έτσι δεν υπάρχει θέμα, ό,τι και αν ψηφίσετε, να ξέρει κάποιος ότι εσείς προσωπικά, ο κ. Κασάπης, έχετε ψηφίσει το συγκεκριμένο. Δεν τίθεται θέμα, έχει ελεγχθεί. Λειτουργεί με έναν OTP, όπως όλες οι πλατφόρμες πλέον οι σύγχρονες, δηλαδή με το που μπορεί να κάνετε την εγγραφή σας, θα σταλεί, να σταλεί ένα μήνυμα, να επιβεβαιώσετε ότι όντως είσαστε ο συγκεκριμένος και ακολούθως θα σας δοθεί η δικαίωμα να μπείτε στην πλατφόρμα και να συμμετείχετε στις ψηφοφορίες, χωρίς να παρακρατούνται τα προσωπικά σας δεδομένα. Κύριε Παλατέ, έτσι για να ολοκληρώσουμε την κουβέντα μας σιγά σιγά, για πέστε μας έτσι τα κύρια σημεία τα οποία εσείς θα δώσετε έμφαση μέσα από την θέση τη δική σας για να προωθήσετε κάποια θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με την ευρύτερη κοινωνία την Κυπριακή. Όπως προανάφερα, πρώτα απ' όλα είναι το νομοθετικό κομμάτι. Αυτό είναι το είπατε στην αρχή, νομοθετική πρωτοβουλία πολιτών. Θέλουμε να ολοκληρωθούν η δημόσια διαβούλευση, το δεύτερο. Οι δύο νομοθεσίες, η πρόταση νόμου και η νομοθεσία, έτσι ώστε να εφαρμοστούν και να δώσουν πλέον θεσμικά η πρόσβαση στους πολίτες προς την εκτελεστική εξουσία. Σε δεύτερο επίπεδο, ξεκινούμε από τις 15 του Σεπτέμβρη τις ημερίδες. Θα τεθούν τα θέματα προς εντοπισμό
του προβλήματος, γιατί η κοινωνία απαξιώνει το πολιτικό σύστημα, όχι με βάση την δική μου άποψη, ούτε καν την δική σας, με βάση την κοινωνία. Σωστά. Γι' αυτόν επιλέχθηκαν και στην πρώτη ημερίδα οι εισηγητές των θεμάτων να είναι στην προκειμένη περίπτωση από την νεολαία, επειδή αφορά πιο ειδικά την νεολαία, η πρώτη μας ημερίδα. Θα ακολουθήσουν μια σειρά από ημερίδες. Τις οποίες στόχος μας είναι να γίνουν και σε επαρχιακό επίπεδο, δηλαδή να μην γίνονται μόνο στη Λευκοσία, σε Παγκύπρια, εμβέλεια, αλλά να πάμε και σε επαρχιακό επίπεδο, έτσι ώστε να διευκολύνουμε και τον κόσμο να συμμετέχει. Θα έχουν το χαρακτήρα στον κυλής τραπέζης, δηλαδή όταν θα γίνουν εισηγήσεις από τους ομιλητές, ακολούθως θα ακολουθεί ανοιχτή συζήτηση, όπου οι παρευρισκόμενοι θα μπορούν να καταθέσουν τις δικές τους απόψεις περί των συγκεκριμένων θεμάτων που θα είναι προς συζήτηση. Αυτό είναι το δεύτερο σκέλος. Είπαμε, ξεκινούμε από τις 15 του Σεπτέμβρη. Και τελικώς είναι να αναπτύξουμε, πέραν των δύο εργαλείων που είπαμε, των διαδικτυακών, της φωνής του πολίτη και του έκφραση, άλλα εργαλεία. Ήδη συζητούμε, είμαστε σε προχωρημένο στάδιο στο να ξεκινήσει η δημιουργία της πλατφόρμας, του application, δεν θα είναι πλατφόρμα, NGO Digital Hub. Των εφαρμογών, βασικά. Ναι, των εφαρμογών, όπου οι εθελοντικές οργανώσεις που, όπως προείπαμε, έχουν πλούσια δράση, θα μπορούν να ανεβαίνουν πάνω σε αυτήν την εφαρμογή, να βάζουν το πρόγραμμα τους ουσιαστικά, γιατί ένα πρόβλημα που εντοπίζουμε είναι ότι ενώ έχουν πλούσια δράση, δεν είναι διαδεδομένη. Οπότε εμείς θέλουμε να δημιουργηθεί αυτή η εφαρμογή, να ανεβάζουν πάνω το πρόγραμμα των δράσεων τους και να κοινοποιείται σε όσους θα έχουν κατεβάσει την εφαρμογή για να γνωστοποιείται στον κόσμο και να έχουν μεγαλύτερη συμμετοχή στις δράσεις των εθελοντικών οργανώσεων που πραγματικά σας λέω ότι είναι πλούσια και πολύ ωφέλιμα. Εθελοντικές οργανώσεις βεβαίως αφορούν περισσότερο πιο νεαρά άτομα. Εσάς, ο στόχος σας δεν είναι μόνο η νεολαία. Όχι, ο στόχος είναι ευρύτερα η κοινωνία. Σίγουρα. Και μεγαλύτεροι σε ηλικία άνθρωποι. Όμως οι εθελοντικές οργανώσεις απαρτίζονται από πάρα πολλούς μεγάλους σε ηλικία ανθρώπους. Θα ξαφνιαστείτε όταν το δείτε, να δείτε και στις 15, επειδή καλέσαμε αρκετές από αυτές τις οργανώσεις, ότι συμμετέχουν πάρα πολλοί άνθρωποι. Δηλαδή, κάποιες εθελοντικές οργανώσεις που έχουν έναν πιο νεανικό χαρακτήρα, προφανώς απαρτίζονται από νέους, όμως οι περισσότερες εθελοντικές οργανώσεις, οι ηγεσίες τους είναι πιο μεγάλοι άνθρωποι. Λοιπόν, να αναφέρω τον αριθμό τηλεφώνου του Επιτρόπου του Πολίτη, είναι 22 86 74 00. Εκεί μπορείτε να πάρετε, αν θέλετε να αποταθείτε για να ρωτήσετε κάτι. Πολύ ευχαρίστω. 22 86 74 00. Κύριε Παλατέ, θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ. Και αντιλαμβάνομαι έτσι τη δυσκολία στο να πιστεί ο κόσμος ότι ναι, μεν φωνάζουμε καμιά φορά ότι δεν μας δίδεται λόγος, αλλά τώρα, τουλάχιστον με την δράση τη δική σας, μας αφοπλίζετε για να συμμετέχουμε στα κοινά μέσω του Επιτρόπου του Πολίτη και μέσα από τα εργαλεία τα οποία διαθέτει το γραφείο το δικό σας, για να λαμβανόμαστε σοβαρά υπόψη. Ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας αντιλαμβάνομαι ότι έχει γνώση αυτών των ενεργειών το δικό σας, έτσι. Προφανώς λειτουργούμε μέσα από το προεκλογικό πρόγραμμα του Πρόεδρου. Ήταν μέσα στις δεσμεύσεις μας για δημιουργία ενός πιο ανθρωποκεντρικού κράτους, όπου η κοινωνία, ο πολίτης, ο κάθε ένας από εμάς θα μπορεί να έχει συγκεκριμένο ρόλο και εύκολη πρόσβαση για να προτείνει, να εισηγηθεί, ακόμη και να παραπονεθεί για πιθανές τρευλώσεις των νομοθεσιών μας ή του τρόπου λειτουργίας του κράτους μας. Ερωτήσεις από το κοινό για να τεθούν στην πλατφόρμα «Η Φωνή του Πολίτη» δέχεστε? Δεχόμαστε, ναι, προφανώς. Γιατί όχι, ενώ ποιος θέλει να εισηγηθεί ένα θέμα που μπορούμε να ανεβάσουμε, ναι, είμαστε ανοιχτοί, ενώ σίγουρα. Λοιπόν, κύριε Πελατέ, ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας. Να είστε καλά, καλή επιτυχία στα καθήκοντά σας και περαιτέρω προς την... και σε συνέχεια σε βοήθεια στην ευρύτερη κοινωνία την Κυπριακή. Να είστε καλά για την παρουσία σας εδώ. Και τους φίλους τηλεθεατές ευχαριστώ γιατί ήταν σήμερα εδώ κοντά μας στην εκπομπή «Ο Λόγος των Πολίτη». Ευχαριστώ και τον Αντώνη και τον Σπύρο, οι οποίοι ήταν στην παραγωγή σήμερα. Εμείς θα συναντηθούμε και πάλι αύριο το απόγευμα στις 3:30. Είναι η εκπομπή «Ο Λόγος των Πολίτη», ζωντανή εκπομπή με ανοιχτές γραμμές 25 25 0900, εδώ στην τηλεόραση Βεργίνα Κύπρου. Καλό απόγευμα να έχετε, ραντεβού 3:30 αύριο.